άλλη μία φορά σε βιντεάκι. Και τώρα πιστεύω είναι καλύτερα και είμαι με δύο καλύτερα παιδιά από τους άλλους, τους δύο μαντράχαλους, τον Άγγελο και τον Γιώργο. Λοιπόν, Ντίμη και Κούλου, για μιλήστε. Ηρέμησε Κούλου, ηρέμησε. Κάτσε. Μιλήστε λίγο και δύο. Έλα. Και εσύ Κούλου. Ελάτε. Ωραία. Το βλέπετε τον Ντίμη κάτω Παύλο 18 και ο Κούλου εδώ, ο Γιώργος Κούλου. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε glitch και θα τερματίσουμε το 99. Παιδιά, το έχουμε να το τερματίσουμε άλλη μια φορά. Δεν είναι δύσκολο πιστεύω. Παιδιά, κάτι σας είπα πριν από το βιντεάκι, γι' αυτό ηρεμήστε λίγο με αυτό, μην κάνετε φλακεία. Να πω κάτι, κόκκινη μπορώ να επιλέξουμε γιατί μετά να κάνω το glitch, δεν κάνω από τώρα. Πιο μετά ρε, πιο μετά. Ωραία, να με δεν φωτιά, θα το κάνω. Οκ. Ποιο glitch, Ένα glitch θα στο μάθουμε, εντάξει. Αλλά ορκίζεσαι, αν στο μάθουμε, ότι δεν θα το πεις πουθενά. Ορκίζομαι, δεν θα το πω. Αν θα το πείσω σε μάλλον από φίλο. Άμα το πεις, σε έσπασα. Θα έρθω κι εγώ εκεί που μένεις, από πίσω σου και θα σου κάνω τέτοιο ρε, death counter. Θα πάω τους φάω στο ξύλο, να το πω, θες να κανονίσουμε να το πω. Ναι, μια χαρά νομίζω είναι το βιντεάκι, απλά γίνεται από άλλο κινητό και σε άλλο κανάλι. Όποιος νομίζω καταλαβαίνει ποιος είμαι, καταλαβαίνει. Παιδιά, δεν με ξέρω να πάω αυτό το κανάλι καθόλου. Τι? Γιατί δεν έχω βάλει ακουστικά, ακούγομαι σαν ηλίθιο. Γι' αυτό δεν ακούγομαι και καλά στα βιντεάκια μου. Καταλάβατε? Με τα ακουστικά ακούγομαι κανονικά. Δεν με θέλει ζωή, είναι σε φάση. Όχι, θα μιλάς κανονικά μόνο με ακουστικά. Και τώρα δεν έχω βάλει ακουστικά για να ακούγεστε. Αλλιώς θα μπορούσα, άμα είχατε Snapchat και δύο, να σας έπαιρνα. Ο Γιώργος έχει Snapchat. Ο Γιώργος το κατέβασε, αλλά του έλεγα πώς να το φτιάξει και ο τύπος δεν καταλάβανε τίποτα. Α, καλά. Γιατί εσύ ξέρεις τι είναι. Για να δεν μπορούσα να το κι εσύ. Μπρο μου, εγώ το φτιάξα μόνος μου, ήταν πανεύκολο. Α, με γαμάνε. Ρε, κάτι σου είπα. Sorry. Τελευταία φορά. Γιατί σε έσπασα μετά. Sorry, παιδιά. Παιδιά, δεν πρόλαβα να το κάνω και κάτω αυτό γιατί δεν το σκέφτηκα. Άμα με δείτε να αγωνιέμαι μόνος μου κατά λάθος και να πηγαίνω σε άλλα καιρά σημεία είναι γιατί έχω λίγο stick drift. Παιδιά, δεν μπορώ να βήσω. Μου απαγορεύει ο coach. Σου το απαγορεύω και δεν θέλω να λες το παιδιά θέλω να... Γι' αυτό. Παιδιά, κανονικά δεν ακούγομαι έτσι σαν 5χρονο, ηρεμήστε. Όσοι με ακούτε. Άμα βάλω ακουστικά θα το καταλάβετε. Παιδιά, βοηθήστε με. Πώς να σε βοηθήσουν? Τι είπαμε. Το σιγά. Ρε, αυτό είναι κακό ρε. Θα πάω κανένα μπαν και μετά εσύ θα φταίς. Πήγαινε για το πρώτο παιδιασικός που... Α, ναι. Ξεχάστηκα. Ξέχασα τη δουλειά μου. Αυτό που κάνω κάθε μέρα. Λοιπόν, όταν πάρουμε Assassin ρε Κούλου και οι δύο, θα τα σπάσουμε όλα. Ναι, θα πάρουμε. Θα πάρει ο Κούλου και θα πάρω κι εγώ. Όπα, κάτσε. Το Cyborg πόσο κάνει. Cyborg τελικά εγώ θα πάρω. Cyborg ήθελα, αλλά θα πάρω Assassin. Δεν αξίζει ο Cyborg. Και δύο Cyborg να είμαστε και από κοντά και από μακριά. Ναι, δεν αξίζει ο Cyborg τόσο πολύ. Έχει φάει και nerves. Να πάρω εγώ Cyborg λέτε. Έχει φάει nerves ρε, γι' αυτό δεν παίρνουμε. Αλλιώς το είχαμε πάρει. Τώρα πάω κάτω τώρα και τις γραμμάλες. Κάνε ρε, φύγε από εδώ. You don't have a good weapon. Τι έβρισες. Έχω ξεχαστεί κότσινο. Ντίμη, στην επόμενη βρισιά που θα ακούσω, σε έβγαλα ήδη από το βιντεάκι ρε. Και θα το συνεχίσω μόνο με τον Κούλου. Στο επόμενο. Μην πάρεις το Wolf Pelt, δικό μου είναι. Έχει.
Νομίζω θα ήταν καλύτερο να αλλάξω λίγο το πώς κάθεται το κινητό. Ένα λεπτό, παιδιά. Κάτσε. Νομίζω έτσι καλύτερα, δεν είναι? Νομίζω... νομίζω έτσι καλύτερα είναι. Νομίζω δεν φαίνεται. Ο Στάκαρης δεν δυνάμει στα νερό την αύρα. Πάλι φωτός. Ωραία, γιατί παρατήσετε τόσο παιδί. Γιατί παρατήσετε στο παιδί τόσο καλύτερο. Sorry, δεν έχω πάρει κάτι. Ένα λεπτό. Εγώ μπορεί να Ζει το βίντεο. στο Arial. Ναι, ζει. Εγώ μπορεί να πάω στο πλάσιο στο Arial. Νομίζω εύχομαι να φαίνεται, ρε. Εύχομαι να φαίνεται. Συγγνώμη αν δεν φαίνεται, παιδιά. Δεν μπορώ κι εγώ. Δεν έχω πάρει και βάση. Είμαι στα αρχικά βιντεάκια. Μην να σας κάνω κι εγώ. Έχω revolver, good sack και σπία. Κάνω skip, new skip. Μη κοζάρεστε εκεί. Γιώργο, τι κάνεις εκεί? Μην μου πείτε πώς το πήγα. Μην μου πείτε πώς το πήγα. Μη ρωτήσετε, θέλεις να πεις. Πώς το πήρες? Πώς πήρες τι, κάτσε, τι πήρες? Τώρα παιδιά, απλά το είπα. Του είπα, μην με ρωτήσεις πώς πήγα τη level 4 φωτιά μου, μου είπε τι πήρες. Δηλαδή, ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι και καλά περνάμε. Και τώρα πετυχαίνω τώρα ένα strong axe από τα μικρό chest, Ωραία, εντάξει, πήρα ένα σπίαρ, πάω για το τέτοιο. Έκανα πιστόλι με βενζίνη. Για το καλό πιντάκι. Παιδιά, πιστεύετε ότι στο βιντεάκι θα κάνουμε και το κοάλα, θα σώσουμε και το κοάλα εκεί? Φικ, πες να πάω, έχω μέγει. Κατάλαβα. Gold chest, εκεί που δεν έπρεπε να είναι. Τέλεια. Γιώργο, Rifle. πού είσαι? Rifle. Θα ήθελα ένα giant sack, αλλά μου θα σου βλακίες. Γιατί δεν κουνιέσαι, Γιώργο? Nah, bro, I don't really feel like it. Bad wolf. Bad wolves gets the hoof. Μπρο μου. Βοήθεια! Δεν μπορώ και να βρίσω τώρα. Νομίζω, παιδιά, θα πρέπει να ακυρώσουμε λίγο αυτό το βιντεάκι και να το φτιάξω καλύτερα το πώς θα το στηρίξω. Κάτσε. Όπα, παιδιά, συγγνώμη, δεν θα βλέπετε καλά. Βασικά, ξέρετε τι. Νομίζω φαίνεται καλά. Λοιπόν, παιδιά, θα έλεγα να κάνουμε αλήθεια και να πάμε ξανά γιατί έγινε χάλια. Λοιπόν, επειδή είναι βαρετό λίγο αυτό το σημείο και δεν θα μας δείχνω βλακίες. Το βλακίες δεν είναι κακό. Μη μου πει και το YouTube ban γιατί είπες βλακίες και τα λοιπά. Πατάω παύση και τα λέμε σε λίγο.